Ο υπότης με τη σκουριασμένη πανοπλία. Μια φορά και έναν παλιό καιρό, σε μια πολύ μακρινή χώρα, ζούσε ένας υπότης που περνιόταν για καλός, ευγενικός και στοργικός. Έκανε όλα αυτά που κάνουν οι καλοί, ευγενικοί και στοργικοί υπότες. Πολεμούσε εχθρούς που ήταν κακοί, τρισάθλιοι και μοχθηροί, σκότωνε δράκοντες και έσωζε χαρίεσες δεσποσίνες. Όταν οι δουλειές δεν πήγαιναν και τόσο καλά, ο υπότης είχε το ενοχλητικό συνήθειο να σώζει δεσποσίνες, ακόμη κι αν αυτές δεν ήθελαν να σωθούν. Και ενώ πολλές κυράδες του χρωστούσαν ευγνωμοσύνη, άλλες τόσες ήταν έξαλλες μαζί του. Αυτό ο υπότης μας το δεχόταν στοικά. Σε αυτή τη ζωή, στο κάτω-κάτω, δεν μπορείς να τους έχεις όλους ευχαριστημένους. Αυτός λοιπόν ο υπότης ήταν ξακουστός για την πανοπλία του. Το φως που απάβγαζε η πανοπλία ήταν τόσο δυνατό, ώστε οι χωριάτες έπαιρναν όρκο πως είχαν δει τον ήλιο να ανατέλει από τον βορρά ή να βασιλεύει στην Ανατολή κάθε φορά που ο υπότης κινούσε για τη μάχη. Και για τη μάχη κινούσε κάθε 3 και λίγο ο υπότης. Με το που έσκαγε η λέξη σταυροφορία, μια και δυο φορούσε την αστραφτερή του πανοπλία, καβαλίκευε το άλογό του και έφευγε καλπάζοντας προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Εδώ που τα λέμε, ο ενθουσιασμός του ήταν τόσο μεγάλος, ώστε καμιά φορά έφευγε καλπάζοντας προς διάφορες κατευθύνσεις ταυτόχρονα και μη μου πείτε πως αυτό είναι κάτι εύκολο. Χρόνια και χρόνια αυτός ο υπότης πάσχιζε να γίνει ο πρώτος σε όλο το βασίλειο. Και πάντα υπήρχαν πόλεμοι να κερδιθούν, δράκοντες να σκοτωθούν, δεσποσίνες να σωθούν. Ο υπότης είχε μια πιστή και ανεκτική γυναίκα, την Τζούλιετ, που έγραφε όμορφα ποίηματα. Δεν έλεγε κουταμάρες και είχε αδυναμία στο κρασί. Είχε επίσης έναν μικρό χρυσομάλι γιο, τον Κρίστοφερ, για τον οποίο έλπιζε πως όταν μεγάλωνε θα γινόταν ένας θαραλέος υπότης. Η Τζούλιετ και ο Κρίστοφερ δεν τον έβλεπαν και πολύ τον υπότη, επειδή όταν δεν έδινε μάχες, δεν σκότωνε δράκοντες και δεν έσωζε δεσποσίνες, ασχολούνταν με το να δοκιμάζει την πανοπλία του και να καμαρώνει τη γυαλάδα της. Με τον καιρό, ο υπότης δέθηκε τόσο πολύ με την πανοπλία του, που άρχισε να τη φοράει και στο τραπέζι, κάποτε και στο κρεβάτι, και σε λίγο δεν την έβγαζε πια καθόλου. Σιγά σιγά οι δικοί του ξέχασαν πώς ήταν χωρίς την πανοπλία. Κάπου ο Κρίστοφερ ρωτούσε τη μητέρα του πώς ήταν ο πατέρας του. Τότε η Τζούλιετ έπαιρνε το παιδί από το χέρι και το πήγαινε να του δείξει μία προσωπογραφία του υπότη που ήταν κρεμασμένη πάνω από το τζάκι. «Να ο πατέρας σου», έλεγε και αναστέναζε. Ένα απόγευμα ο Κρίστοφερ, εκεί που κοίταζε τον πίνακα, είπε στη μητέρα του «Πώς θα ήθελα να δω τον πατέρα μου στο φυσικό του». «Εσύ όλα τα θέλεις», τον αποπήρε η Τζούλιετ, που η υπομονή της είχε αρχίσει να εξαντλείται. Είχε μόνο μια ζωγραφιά για να της θυμίζει το πρόσωπο του άντρα της και είχε κουραστεί από το να την ξυπνάει η κλαγή της πανοπλίας. Συνήθως, όταν ήταν σπίτι και δεν ήταν απορροφημένος με την πανοπλία του, ο υπότης μονολογούσε για τα κατορθώματά του. Η Τζούλιετ και ο Κρίστοφερ σπάνια κατάφερναν να του κλέψουν μια κουβέντα και όποτε συνέβαινε αυτό, ο υπότης το ξέκοβε με το μαχαίρι, είτε κατεβάζοντας την προσωπίδα του κράνους του, είτε πηγαίνοντας ξαφνικά για ύπνο. Μια μέρα η Τζούλιετ αποφάσισε να του μιλήσει στα ίσια. «Έχω την εντύπωση ότι αγαπάς την πανοπλία σου πιο πολύ από ότι εμένα». «Κάνεις λάθος», της αποκρίθηκε ο υπότης. «Αν δεν σε αγαπούσα, θα σε έσωζα από εκείνον τον δράκοντα και θα σε σπίτωνα σε αυτό το λουσάτο κάστρο που είναι όλο πέτρα από πάνω έως κάτω». «Αυτό που στα αλήθεια αγαπούσες», είπε η Τζούλιετ, προσπαθώντας να δει τα μάτια του μέσα από τις τρύπες της προσωπίδας, «ήταν η ιδέα του να με σώσεις. Δεν μ' αγαπούσες πραγματικά τότε, όπως δεν μ' αγαπάς πραγματικά και τώρα».
«Μα τι λες τώρα, εγώ σ' αγαπώ», επέμεινε ο υπότης, σφίγγοντας την άγαρμπα μέσα στην παγερή αγκαλιά της πανοπλίας του και παραλίγο να της σπάσει τα πλευρά. Τότε έκανε εκείνη αποφασιστικά «Βγάλε αυτή την πανοπλία για να δω ποιος πραγματικά είσαι». «Δεν κάνει να τη βγάλω», εξήγησε ο υπότης. «Πρέπει να είμαι έτοιμος να καβαλικέψω το άλογό μου και να φύγω καλπάζοντας προς οποιαδήποτε κατεύθυνση. Αν δεν βγάλεις αυτή την πανοπλία, παίρνω τον Κρίστοφερ, καβαλάω το δικό μου άλογο και φεύγω καλπάζοντας από τη ζωή σου». Αυτό λοιπόν ήταν πραγματική μαχαιριά για τον υπότη. Δεν ήθελε να φύγει η Τζούλιετ. Αγαπούσε τη γυναίκα του, τον γιο του και το λουσάτο κάστρο του, αλλά αγαπούσε και την πανοπλία του, γιατί η πανοπλία του μαρτυρούσε στους άλλους ποιος ήταν. Ένας καλός, ευγενικός και στοργικός υπότης. Γιατί για την Τζούλιετ δεν ήταν τίποτα από αυτά τα τρία? Ο υπότης πέρασε των παθών του τον τάραχο. Τελικά το πήρε απόφαση. Δεν άξιζε για μια πανοπλία να χάσει την Τζούλιετ και τον Κρίστοφερ. Χωρίς μεγάλη προθυμία, ο υπότης πήγε να βγάλει το κράνος, αλλά αυτό δεν έλεγε να κουνήσει. Το τράβηξε πιο δυνατά. Τίποτα. Σαστισμένος προσπάθησε να σηκώσει την προσωπίδα, αλλά αλίμονο είχε κολλήσει κι αυτή. Την τράβηξε ξανά και ξανά, αλλά δεν κατάφερε το παραμικρό. Ο υπότης έπιασε να βηματίζει πάνω κάτω σε μεγάλη αναστάτωση. Μα πώς έγινε αυτό? Και καλά το κράνος που είχε χρόνια να το βγάλει. Η προσωπίδα όμως, γιατί να κολλήσει? Δεν την άνοιγε τακτικά για να τρώει και να πίνει? Μόλις εκείνο το πρωί την είχε σηκώσει για να φάει την ομελέτα του και ένα γουρουνόπουλο. Ξαφνικά του ήρθε μια ιδέα. Χωρίς να πει πού πήγαινε, έτρεξε στο μαγαζί του Σιδερά, στην αυλή του κάστρου. Τη στιγμή που έφτασε, ο Σιδεράς λύγιζε με τα χέρια του ένα πέταλο. «Σιδερά», είπε ο υπότης, «έχω ένα πρόβλημα». «Εσύ, αρχοντά μου, δεν έχεις πρόβλημα, είσαι πρόβλημα», σάρκασε ο Σιδεράς με τη γνωστή του ευγένεια. Ο υπότης, αν και συνήθως του άρεσαν τα πειράγματα, τον στραβοκοίταξε. «Να μου λείπουν οι εξυπνάδες σου. Έχω κολλήσει σε αυτή την πανοπλία», μούγκρισε, κι έτσι όπως πήγε να χτυπήσει με οργή στο χώμα το ατσάλινο πόδι του, το κατέβασε στο μεγάλο δάχτυλο του Σιδερά. Ο Σιδεράς ούρλιαξε από τον πόνο και ξεχνώντας προς στιγμήν ότι ο υπότης ήταν ο αφέντης του, τον χτύπησε δυνατά στο κράνος. Ο υπότης δεν ένιωσε παρά μια ελαφρότατη ενόχληση. Το κράνος ούτε που κουνήθηκε. «Δώσ' του άλλη μια», τον διέταξε ο υπότης, που δεν είχε καταλάβει πως ο Σιδεράς τον χτύπησε από θυμό. «Ευχαρίστως», είπε ο Σιδεράς, κραδένοντας εκδικητικά ένα σφυρί και κατεβάζοντάς το κάθετα στο κράνος του υπότη. Το χτύπημα δεν έκανε ούτε μία λακκούβα. Ο υπότης ήταν σε απόγνωση. Ο Σιδεράς ήταν μακράν ο πιο δυνατός άντρας στο βασίλειο. Αν δεν μπορούσε αυτός να βγάλει τον υπότη από την πανοπλία του, τότε ποιος? Ο Σιδεράς, που δεν ήταν κακός άνθρωπος, εκτός όταν του έλειωνε στο μεγάλο δάχτυλο, συναισθάνθηκε τον πανικό του υπότη και πήρε να τον συμπονάει. «Έχεις μπλέξει άσχημα, υπότη, αλλά μην το βάζεις κάτω. Ξαναέλα αύριο, να είμαι ξεκούραστος. Σήμερα ξεμεσιάστηκα στη δουλειά». Το ίδιο βράδυ η ατμόσφαιρα στο τραπέζι δεν ήταν και από τις πιο ευχάριστες. Η Τζούλιετ είχε κουραστεί από το να του λιώνει τις μπουκές και να τις πρόχνει μέσα από τις τρύπες της πανοπλίας του. Και τότε ο υπότης διηγήθηκε στην Τζούλιετ τις αποτυχημένες προσπάθειες του Σιδερά να σπάσει την πανοπλία. «Δεν σε πιστεύω, παλιοτενεκέ», ούρλιαξε η Τζούλιετ, εξφενδονίζοντας πάνω στο κράνος του ένα ολόκληρο πιτσούνι στιφάδο. Ο υπότης δεν ένιωσε τίποτα. Μόνο όταν το λίπος άρχισε να στάζει μπρος από την προσωπίδα του, τότε μόνο συνειδητοποίησε ότι είχε χτυπηθεί στο κεφάλι. Ούτε και τη σφυριά του Σιδερά στο κεφάλι την είχε καταλάβει. Εκείνη τη στιγμή αναλογίστηκε πως τόσο καιρό η πανοπλία του τον εμπόδιζε από το να αισθάνεται διάφορα πράγματα και πως τη φορούσε τόσο πολύ καιρό που είχε ξεχάσει πως ήταν τα πράγματα χωρίς αυτήν.
Ο υπότης στενοχωρήθηκε που η Τζούλιετ δεν τον είχε πιστέψει, γιατί αυτός και ο σιδεράς είχαν πράγματι προσπαθήσει και συνέχισαν να το παλεύουν για πολλές ακόμα μέρες, χωρίς επιτυχία. Κάθε μέρα ο υπότης γινόταν όλο και πιο απελπισμένος και η Τζούλιετ όλο και πιο ψυχρή. Τελικά, ο υπότης αναγκάστηκε να παραδεχτεί ότι οι προσπάθειες του σιδερά είχαν πάει όλες στον βρόντο. «Ο πιο δυνατός άντρας στο βασίλειο, εμένα μου λες», φώναξε ο υπότης μέσα στην απόγνωσή του. «Εσύ δεν μπορείς να ανοίξεις ούτε αυτό το παλιοσίδερο». Όταν ο υπότης γύρισε στο σπίτι, η Τζούλιετ τον υποδέχτηκε με στριγκλιές. «Ο γιος σου δεν έχει πατέρα, αλλά μια ζωγραφιά. Κι εγώ κουράστηκα να μιλάω σε μια κλειστή προσωπίδα. Ανάθεμά με αν σου ξανασμπρώξω φαΐ μέσα από αυτές τις τρύπες. Αυτό ήταν και το τελευταίο σου λιωμένο παϊδάκι». «Δεν φταίω εγώ που κλείστηκα σε αυτήν την πανοπλία. Έπρεπε να τη φοράω για να είμαι πάντα έτοιμος για μάχες. Πώς αλλιώς θα έφερνα ωραία κάστρα κι άλογα για σένα και τον Κρίστοφερ?» «Δεν το έκανες για μας», του αντιγύρισε η Τζούλιετ. «Το έκανες για τον εαυτό σου». Η καρδιά του υπότη σπάραζε που η γυναίκα του δεν έδειχνε να τον αγαπάει πια. Φοβόταν και πως αν δεν έβγαζε σύντομα την πανοπλία του, η Τζούλιετ και ο Κρίστοφερ θα φεύγαν στα αλήθεια. Έπρεπε να βγάλει την πανοπλία του, αλλά δεν ήξερε πώς. Ο υπότης κατέβασε πολλές ιδέες και τις απέρριψε όλες, τη μία μετά την άλλη. Μερικά από τα σχέδιά του ήταν εντελώς ρυψοκίνδυνα. Ήξερε πως οποιοσδήποτε υπότης, έστω κι αν του πέρασε μονάχα από το μυαλό η σκέψη του να λιώσει την πανοπλία του με έναν πυρσό, να την καταψύξει πηδώντας σε μια παγωμένη τάφρο ή να την ανατινάξει με ένα κανόνι, είχε άμεση ανάγκη από βοήθεια. Αφού λοιπόν δεν μπορούσε να βρει αυτή τη βοήθεια μέσα στο δικό του βασίλειο, ο υπότης αποφάσισε να ψάξει σε άλλα μέρη. «Δεν μπορεί», σκέφτηκε, «κάπου θα πρέπει να υπάρχει κάποιος που να μπορεί να με βοηθήσει να βγάλω αυτήν την πανοπλία». Βέβαια, θα του λείπαν η Τζούλιετ, ο Κρίστοφερ και το λουσάτο κάστρο του. Φοβόταν και ότι όσο θα έλειπε, μπορεί η Τζούλιετ να βρίσκε παρηγοριά στο πρόσωπο ενός άλλου υπότη, κάποιου που δεν θα είχε την παραμικρή αντίρρηση να βγάζει την πανοπλία του στο κρεβάτι και να φέρεται πιο πατρικά στον Κρίστοφερ. Παρ' όλα αυτά έπρεπε να φύγει. Κι έτσι, νωρίς ένα πρωί, ανέβηκε στο άλογό του και έφυγε καλπάζοντας μακριά. Δεν τόλμησε να κοιτάξει πίσω του, από φόβο μήπως το μετανιώσει. Λίγο πριν βγει από την επαρχία, είπε να κάνει μία στάση και να αποχαιρετήσει τον βασιλιά που του είχε σταθεί πολύ καλά. Ο βασιλιάς ζούσε σε ένα πελώριο κάστρο, στην κορυφή ενός λόφου, στην περιοχή με τα πιο ακριβά ενοίκια. Την ώρα που ο υπότης διέσχιζε έφυπος την κρεμαστή γέφυρα και έμπαινε στη βασιλική αυλή, είδε τον γελοτοποιό του βασιλιά να κάθεται σταυροπόδι και να παίζει μια καλαμένια φλογέρα. Τον γελοτοποιό τον έλεγαν Χαρμοσακούλα, επειδή κουβαλούσε πάντα μια ωραία πολύχρωμη σακούλα γεμάτη με ένα σωρό πράγματα που έκαναν τους ανθρώπους να γελάνε ή να χαμογελάνε. Παράξενα τραπουλόχαρτα με τα οποία έλεγε στους ανθρώπους τη μοίρα τους, λαμπερόχρωμες χάντρες που τις εμφάνιζε και τις εξαφάνιζε και μικρές αστείες μαριονέτες με τις οποίες συνήθισε να προσβάλλει διασκεδαστικά το κοινό του. «Γεια σου, Χαρμοσακούλα», είπε ο υπότης, «ήρθα να αποχαιρετήσω το βασιλιά». Ο γελοτοποιός σήκωσε το βλέμμα. «Ο βασιλιάς μας έχει αναχωρήσει, μην περιμένεις, δεν θα σου μιλήσει». «Πού πήγε?» ρώτησε ο υπότης. «Κίνησε για μια νέα σταυροφορία. Μην περιμένεις, θα είναι αργοπορία». Ο υπότης απογοητεύτηκε που δεν είχε προλάβει τον βασιλιά και ταράχτηκε που δεν μπορούσε να τον συνοδεύσει στη σταυροφορία. «Αχ», αναστέναξε, «μέχρι να γυρίσει ο βασιλιάς θα έχω πεθάνει από την πείνα μέσα σε αυτή την πανοπλία. Μπορεί να μην τον ξαναδώ ποτέ». Ο υπότης θα ήθελε πολύ να βουλιάξει στη σέλα του, αλλά σιγά μην τον άφηνε η πανοπλία του. «Τι να την κάνω εγώ τη δύναμή σου, αν είμαι στη γελία κατάστασή σου?» «Άκου να σου πω», γρίλησε ο υπότης και ορθώθηκε μέσα στην πανοπλία του.
Δεν έχω καμία όρεξη να ακούω τα προσβλητικά σου στιχάκια, εντάξει? Για μια φορά επιτέλους, πάρε στα σοβαρά το πρόβλημα ενός ανθρώπου. Με μια λαγαρή λυρική φωνή, ο Χαρμοσακούλας τραγούδισε «Εμένα τα προβλήματα με τρέφουν, χρυσές είναι ευκαιρίες που μου γνέφουν». «Να δω τι θα κελαϊδούσες αν ήσουν εσύ κλεισμένος εδώ μέσα», βρυχήθηκε ο υπότης. Ο Χαρμοσακούλας δεν έχασε ευκαιρία. «Όλοι οι μαθές, φτωχοί, οικονομημένοι, σε πανοπλία είμαστε κλεισμένοι. Δεν έχω χρόνο να κάθομαι και να ακούω τις αχλαμάρες σου. Πρέπει να βρω κάποιον τρόπο να βγω από αυτή την πανοπλία». Και λέγοντας αυτό, ο υπότης έδωσε μια γονατιά στα λογό του για να φύγει, αλλά ο Χαρμοσακούλας του φώναξε «Ξέρω έναν τύπο με εμπειρία μεγάλη που από το πρόβλημά σου θα σε βγάλει». Ο υπότης τράβηξε το χαλινάρι για να σταματήσει το άλογό του, γύρισε στον Χαρμοσακούλα και τον ρώτησε με λαχτάρα «Άκουσα καλά, ξέρεις κάποιον που μπορεί να με βγάλει από αυτή την πανοπλία, ποιος είναι?» «Τον μάγο Μέρλιν, άμα συναντήσεις, το πρόβλημά σου αμέσως θα το λύσεις». «Τον Μέρλιν? Εγώ έναν Μέρλιν ξέρω και αυτός ήταν ο μέγας και σοφός δάσκαλος του βασιλιά Αρθούρου. Κι εγώ για αυτόν τον Μέρλιν σου μιλάω και θα σε σώσει, στοίχημα σε πάω». «Μα πώς είναι δυνατόν?» αναφώνησε ο υπότης. «Ο Μέρλιν και ο Αρθούρος έζησαν πριν πολλά χρόνια». Ο Χαρμοσακούλας αποκρίθηκε «Σωστά, μα τούτο ζει και βασιλεύει και το δασάκι εκείνο διαφεντεύει». «Δασάκι?» έκανε ο υπότης. «Αυτός είναι ολόκληρος δρυμώνας, πώς θα τον βρω εκεί μέσα?» Ο Χαρμοσακούλας χαμογέλασε. «Μπορεί να πάρει μέρες, μήνες, χρόνια. Με την καλοκαιριά μπορεί με χιόνια. Και μόνο όταν ο μαθητής ετοιμαστεί, ο δάσκαλός του θα παρουσιαστεί». «Δεν μπορώ να περιμένω τον Μέρλιν να εμφανιστεί», είπε ο υπότης. «Θα πάω να τον ψάξω εγώ». Άπλωσε το χέρι του και έσφιξε το χέρι του Χαρμοσακούλα για να τον ευχαριστήσει και παραλίγο να του σπάσει όλα τα δάχτυλα με το σιδερένιο γάντι του. Ο Χαρμοσακούλας έσκουξε. Ο υπότης άφησε γρήγορα το χέρι του γελοτοποιού. «Συγγνώμη». Ο Χαρμοσακούλας έτριψε τα μελανιασμένα του δάχτυλα. «Άμα σου φύγει η πανοπλία μόνο, θα νιώσεις και τον αλωνών τον πόνο». «Γεια χαρά», είπε ο υπότης. Έστριψε τ' άλογό του και με μια καινούρια ελπίδα να φουντώνει στην καρδιά του, έφυγε καλπάζοντας για να βρει τον Μέρλιν.